Οπ! Τι είναι, παιδιά, κάτω δεν είχαμε ραντεβού. Α, βλέπω βρήκατε το καινούργιο χώρο, ανεβήκατε. Τέλεια. Έλα να σας δείξω. Λοιπόν, σαλονάρα, 80 άτομα. Θέα πάρε λίγο γύρω-γύρω. Ωραιόκαστρο. Πάμε να δούμε κουζίνα τώρα. Το πιο σημαντικό. 65 τετραγωνικά open για να βλέπει ο κόσμος απ' έξω τι γίνεται εδώ μέσα, τη μαγεία. Υπερσύγχρονη, όλα καινούρια. 6 άτομα δουλεύουν εδώ μέσα απόστο. Σαλόνι είδαμε, κουζίνα είδαμε. Πάμε να δούμε το έξω. Εδώ έχουμε ένα προθάλαμο που χωράμε μια 30 ακόμα άτομα. Λίγο πιο privé η κατάσταση εδώ. Επαγγελματικά meeting, ένα ωραίο ραντεβού. Και τώρα πάμε να δούμε τον έξω μας χώρο, ο οποίος είναι κάπνιστον για τους φίλους μας. Χωρητικότητα περίπου στα 45 άτομα με 50. Ψυχόμενος και θερμαινόμενος. Το καλοκαίρι στο κάνει ψυγείο, το χειμώνα στον κάνει φούρνο. Τι θα φάμε εδώ πάνω? Μοσχαρίσιο μπιφτέκι βουτύρου 500, ελληνική μοσχαρίσια με κόκαλο, πανσετομπριζόλα, τζουτζουκάκι, επιλεγμένα. Και έχουμε και 3-4 ψαράκια, απλά πραγματάκια. Γρήγορα, δηλαδή εσύ που θες να έρθεις να φας εδώ πέρα, δεν θέλω να πας να φας σπίτι σου, να μαγειρέψεις, να φας χρόνο, να λερώσεις, να φας ρεύμα. Θέλω να πεις, ξέρεις τι, δεν πάω να φάω στο Art σήμερα. Τα ίδια λεφτά θα μου βγει. Αυτή είναι η φιλοσοφία. Πότε θα είναι όλα έτοιμα? Αν όλα πάνε καλά, πριν την 28η θα είμαστε έτοιμοι. Γιατί 28η έχουμε τον περίφημο μπακαλιάρο της κυρίας Χριστίνας. Σας περιμένω.